συγκεκριμένα στοιχεία να μας πείτε? Βεβαίως, βεβαίως. Να σας πω ότι οι ακυρώσεις των συνεδρίων είναι δύο είδων συνέδρια. Συνέδρια που γίνονται από εθνικούς φορείς και συνέδρια που γίνονται από το εξωτερικό και εισέρχονται στην Ελλάδα. Αυτά τα συνέδρια, αν βάλουμε σαν ορόσημο το 2009, είχαν μία πτώση το 2010 της τάξης του 10%, το 2011 25% και το 2012 περιμένουμε, έχει καταγραφεί πλέον και είναι δεδομένο, 50% ακυρώσεις. 50% ακυρώσεις. Σε μεγάλα συνέδρια, γιατί είδους συνέδρια μιλάμε? Αυτά τα συνέδρια αρχίζουν από 300-400 άτομα μέχρι 1000-1500. Αλλά δεν μιλάω για τα μεγάλα ευρωπαϊκά συνέδρια που μάλλον εσείς αυτό με ρωτήσατε. Ήθελα να σας δώσω όμως μια τάξη μεγέθους πόσο χαμηλά έχει κατέλθει η συνεδριακή αγορά. Τι έσοδα έφερναν στη χώρα μας τέτοιου είδους συνέδρια? Δυστυχώς δεν υπάρχουν μητρώα συνεδρίων στη χώρα μας παρά τις επανειλημμένες αιτήσεις μας προς την κυβερνήσεις, και αυτά που θα σας πω ελέγχονται για την αλήθεια τους. Θα δείτε άλλωστε το εύρος του είναι τεράστιο. Εμείς υπολογίζουμε ότι είναι 600 με 800 εκατομμύρια ευρώ. Κάποιοι άλλοι φορείς το ανεβάζουν αυτό στα 3 δισεκατομμύρια. Κύριε Στρά, υπάρχει λόγος, δηλαδή η δικαιολογία που επικαλούνται, ποια είναι? Γιατί κάνουν αυτή την ακύρωση τη δεδομένη χρονική στιγμή? Να σας φέρω ένα παράδειγμα. Το 12, το 13 και το 14 η Πανευρωπαϊκή Καρδιολογική Εταιρεία ανέθεσε στην Ελλάδα και τα 3 της συνέδρια. Αυτά τα 3 συνέδρια, το πρώτο είναι στάξεις των 5.000 και τα υπόλοιπα 2 από 6.500, ήρθαν με πρωτοβουλία. Για τις συμμετοχές μιλάτε τώρα? Ατόμων, ναι. Και αυτά έγιναν με πρωτοβουλία ενός Έλληνα ακαδημαϊκού, ικανότατου, ο οποίος τυχαίνει να είναι και πρόεδρος της Πανευρωπαϊκής Καρδιολογικής Εταιρείας. Ήρθαν λοιπόν οι άνθρωποι, κλείσαν τα δωμάτια τους, κλείσαν τους χώρους τους και ξαφνικά προχθές λένε άκυρα και τα 3. Αυτά τα 3 είχαν περίπου 30 εκατομμύρια ευρώ τζίρο. Ποιες αιτίες προφασίζονται? Προφασίζονται ότι φοβούνται τις απεργίες, μπας και δεν προσγειωθούν στην Αθήνα και ταλαιπωρηθούν ή δεν φύγουν από την Αθήνα, ότι η χώρα μας είναι ανασφαλής, ότι οι απεργίες είναι τόσες πολλές που δεν βγαίνει το τουριστικό, που υπάρχει. Πότε πρόκειται να γίνουν αυτά τα συνέδρια που λέτε? Γιατί είναι αστρονομικά τα ποσά που αναφέρετε. Το Δεκέμβριο του 2012 ήταν το ένα και νομίζω ότι και τα υπόλοιπα, δεν θυμάμαι μήνες, αλλά ξέρω έτη. Βέβαια ο άνθρωπος αυτός έφυγε από την Ελλάδα και πάει να τα ξαναδιεκδικήσει. Γιατί συμβαίνουν αυτά? Τα προβλήματά μας τα έχουμε, δεν υπάρχει αμφιβολία. Αλλά έχουμε πει να σχηματιστεί, να συγκροτηθεί μια επιτροπή διαχείρισης κρίσεων. Διότι αυτά όλες αυτές οι ακυρώσεις δεν τις έχει λάβει. Δεν έχει λάβει ενημέρωση η επίσημη πολιτεία. Είτε γιατί δεν πιστεύουν ότι μπορεί να κάνει κάτι, είτε γιατί κουραστήκαμε να ενημερώνουμε και να μην γίνεται της πραγματικότητας. Στη διαπραγμάτευση που γίνεται, τι σας ζητούν προκειμένου να οργανωθεί το συνέδριο και να διασφαλίσουν ότι όλα θα εξελιχθούν ομαλά? Δηλαδή, σας ζητούν για παράδειγμα να τους πείτε ότι όντως δεν θα υπάρξει πρόβλημα, ή αν προκύψει πρόβλημα με τις απεργίες θα λυθεί, θα είστε εσείς προετοιμασμένοι με κάποιο τρόπο να εξυπηρετήσετε τον κόσμο που θα έρθει? Τι ακριβώς σας ζητούν? Καταρχήν, δεν είμαστε σε θέση να εγγυηθούμε αυτά τα πράγματα, διότι δεν έχουμε τη δύναμη να σταματήσουμε μια απεργία. Εκείνο που μας ζητάνε δεν είναι τόσο αυτά, όσο η ανασφάλεια του προορισμού. Είναι ένας επισφαλής προορισμός με τις διαδηλώσεις του, με τα Καλά, την απεργία σίγουρα δεν μπορείτε να τη σταματήσετε, εννοώ αν μπορείτε με κάποιο τρόπο να εξυπηρετήσετε σε περίπτωση απεργίας, αν ζητούν τέτοιες δεσμεύσεις. Ζητούν, αλλά και μπορούμε να το κάνουμε αν είναι μικρού μεγέθους στο συνέδριο. Αν είναι 2, 3 και 5.000 ατόμων, δεν μπορούμε να κάνουμε τίποτα. Κύριε Στρά, υπάρχει και ένα άλλο μεγάλο θέμα τις τελευταίες ημέρες για το μεγάλο βρετανικό πρακτορείο, το Thomas Cook, το οποίο αντιμετωπίζει πολύ σοβαρά προβλήματα και έφερνε πάρα πολλούς επισκέπτες στη χώρα μας. Εκατομμύρια τουρίστες Βρετανούς εδώ. Θέλω να μου πείτε πώς αυτό θα επηρεάσει τώρα τον τουρισμό μας. Καταρχήν θα χαθεί ο Thomas Cook. Είναι ένας κολοσιαίος οργανισμός. Δεν χρειάζεται να σας φάω το χρόνο σας, το γνωρίζετε. Έχει όμως ένα κακό. Δανείστηκε 1 δισεκατομμύριο λίρες Αγγλίας. Και τώρα λόγω του ότι οι χώρες της Μεσογείου που έστελνε αρκετό κόσμο δεν... Λόγω της αναταραχής λέτε. Ακριβώς, δεν πάνε εκεί οι τουρίστες, ζήτησε περαιτέρω
αύξηση της ενοικιοδότησης κατά 100 δισεκατομμύρια. Πώς θα επηρεάσει η διαχείριση που έκαναν στα οικονομικά τους? Βέβαια μας κάνει εντύπωση γιατί, όπως λέτε, είναι ένας κολοσιαίος οργανισμός που λειτουργεί πάρα πολύ καλά τα τελευταία χρόνια. Πώς όμως θα επηρεάσει την Ελλάδα? Θα χαθούν αυτές οι εκατοντάδες χιλιάδες τουρίστες, οι οποίοι τελικά δεν θα έρθουν όλοι στην Ελλάδα, θα έρθει ένα μέρος τους μόνο. Όσους μπορεί να εξυπηρετήσει ο δεύτερος οργανισμός που θα είναι. Μπορεί να γίνει κάτι για να ανατραπεί αυτό? Ναι, εγώ πιστεύω ότι με τόσα δισεκατομμύρια δάνεια που έχουν δώσει τράπεζες, αλλά και το ότι είναι ο νούμερο 1 οργανισμός σε πακέτα στον κόσμο, τόσο η Βρετανική κυβέρνηση όσο και η Γερμανική, που είχε αγοραστεί, ξέρετε, από τους Γερμανούς αυτός ο οργανισμός, ο τουριστικός, και οι τράπεζες δεν πρόκειται να τον αφήσουν να πεθάνει. Μάλιστα. Θα βρουν κάποιο τρόπο. Να σας ευχαριστήσουμε πάρα πολύ. Να είστε καλά, κυρία Σοβαρ. Πάμε σε σύντομες διαφημίσεις εμείς τώρα και επιστρέφουμε εδώ σε πάρα πολύ λίγα λεπτά.